Άκου να δεις, Εύα, κορίτσι μου, εδώ πέρα δεν είμαστε σόι. Εδώ εγώ είμαι ο εργοδότης και εσύ οι εργαζόμενοι. Εντάξει. Γιατί, Εύα, η δουλειά είναι σκληρή! Απαιτεί αφοσίωση, θυσία και πάρα πολλά προσοχή. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Έλα να σου μάθω τη δουλειά. Κουνήσου! Εδώ, κορίτσι μου, εδώ. Κόβουμε την ντοματούλα. Τάκ, παίρνουμε αυτό. Έτσι και βγει αφεντικό στο θέατρο θα κάνει μεγάλη καριέρα. Ναι, αλλά μην το πεις και έχουμε κι άλλα. Δεν τα αγόρι, πιάστο. Βάλε. Όχι στα πλάγια, παίρνει πολύ μπύρα. Εμείς θέλουμε πολύ. Ελένη μου. Ελένη μου, ήρθες μωρό μου. Έλα, αγάπη μου, κάτσε. Ας τα μωρό μου και αυτά, τι γίνεται εδώ μου λες? Τίποτα, καθίστε εδώ, εδώ καθίστε. Ρε Διονύση, μόνη μου μιλάω, μόνη μου, τα ακούω. Αυτό είναι εκμετάλλευση. Δική μου εγγονή να δουλεύει στη βρωματαβέρνα σας. Ρε Διονύση, δεν μου δίνει κανεί σημασία μέσα σε αυτό το σπίτι. Έχει με εμπιστοσύνη, Ελένη, υπάρχει ένα σχέδιο. Μα τι σχέδιο, τι βοηθάς, δεν το καταλαβαίνεις. Όχι, σου λέει υπάρχει σχέδιο, έρχεται εδώ να δουλέψει, θα καταλάβει ότι είναι σκληρή, σε μια-δύο μέρες την έχει κάνει. Υπάρχει σχέδιο, άστε. Σιγά μην φύγει σε μια-δύο μέρες αυτή έτσι και πιάσει λεφτά στο χέρι της. Σιγά μην τα παρατήσει μετά. Πες για το κόλπο, πες για το κόλπο. Ποιο κόλπο, τι κόλπο? Αυτό δεν υπάρχει ένα σχέδιο, σου λέω. Άστο, εδώ θα ζοριστεί με τη δουλειά, θα φύγει. Υπάρχει σχέδιο. Μα ποιο είναι το σχέδιο, να βρίζετε την κόρη μου? Όχι, παιδί, η δουλειά είναι σκληρή από μόνη τη, την κάνει ο Σπύρος ακόμη πιο σκληρή. Άσε, σου λέω, υπάρχει σχέδιο. Σκέψου σε ποιον αφήνει τη διαπαιδαγώγηση τη κόρη σου. Στο Σπύρο και στο Διονύση. Και μη χειρότερα δηλαδή. Διονύση, σου δίνω 2 μέρες για να πετύχει το σχέδιό σου. Αλλιώς την έβαψες. Ναι. Την έβα και τα μάτια σου, μ' ακούς? Αν πεις πιο κόλσης δίπλα. Άντε. Εγώ ούτε τη γάτα μου δεν θα σας άφηνα. Ούτε για μια μέρα. Ναι, γιατί την κρατάγαμε εμείς. Μπράβο, αφεντικό, καθάρισες. Εγώ καθάρισα, εσύ δεν βλέπω να καθαρίζεις. Πήγαινε καθάρισε. Σαλιγκάρι με τουρμπάνι. Στον κόρακα.